Γεια σας παιδιά, Mad Gamer και σήμερα παίζουμε στον Obsidian SMP επεισόδιο 2 και στο σημερινό επεισόδιο θα κάνουμε το Chicken Farm μαζί με το Lucky. Εντάξει, ούτε εγώ πετυχαίνω το intro. Νόμιζα ότι ήμουν ο μόνος που δεν πετύχαινε το intro ποτέ. Εντάξει, ναι, εντάξει. Και θα το κάνουμε εδώ στο spawn, το Chicken Farm, να το έχουμε όλοι. Σαν κοιτάει. Θα το κάνω σε αυτό εδώ το σημείο που είναι το πιο ωραίο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Απ' τη λάβα. Το wood λες από αυτιά. Δεν ξέρω. Πρέπει να το σκάψουμε λίγο μέσα. Yep. Χρειάζεται λίγο σκάψιμο. Λίγο σκάψιμο το θέλει. Το θέλει λίγο. Το θέμα είναι να βάλουμε και τις κότες easy. Να γρήγορα τις σκάψουμε από πάνω μετά για τις κότες για να τις βάλουμε. Οι κότες θα χωράνε. Αφού τα κουράνε. Καρπέτα φέρες. Όχι, δεν θέλει καρπέτα κύριο. Θέλει τα άλλα εκεί πέρα. Τα άλλα εκεί πέρα. Εσύ συμφωνώ μαζί σου. Θέλει λίγο τα άλλα εκεί πέρα. Ο άλλος λέει να το κάνω sub. Αυτό είναι ενδιαφέρον, ωραία. Λοιπόν, αυτό. Θέλει τα άλλα εκεί πέρα λίγο. Κάτσε. Αυτό, τι άλλο τέλει αυτό εδώ. Ωραία, πρώτα κάνει τη design. Περίμενε. Καταρχάς που θα μπει το chest. Λοιπόν, κάτσε να το σκάψουμε και προς τα πάνω μία. Ένα μπλοκ προς τα πάνω. Κύριε, καλά είναι έτσι. Πολύ είναι καλός. Σκάψτε ένα μπλοκ. Έλα, εσύ έχεις shovel. Ναι. Ωραία, το σκάβουμε ένα μπλοκ εδώ. Και είμαστε εντάξει. Πού θες να μπει το chest για την ακρίβεια? Εδώ. Κάπου εδώ. Εδώ. Ναι. Εδώ. Ναι. Ωραία, επειδή όμως είναι μικρό chest, θέλουμε διπλό. Και να το πάρει. Τι θέλουμε? Διπλό chest. Ναι, διπλό, εντάξει. Περίμενε. Λοιπόν, εγώ παίρνω τα stone brick. Εκτός κι αν άκου σκεφτικά. Για πες. Να υπάρχει και ένας μηχανισμός, ο οποίος τα feathers να τα πετάει εκτός. Ή σε άλλο chest. Ναι. Εγώ δεν ξέρω. Και εδώ πέρα δηλαδή απλά να φαίνονται δύο chest. chest. Δύο chest να φαίνονται εδώ πέρα. Ένα εδώ και ένα δύο εδώ chest πέρα. να φαίνονται από εδώ κάτω. Έχει ρε. Και εδώ πίσω θα είναι κρυμμένο το τέτοιο. Το chicken farm. Να μην φαίνεται δηλαδή, κατάλαβες. Για περίμενε μισό. Σε χάνω. Ζεις. Έλα, σε έχασα για λίγο. Ναι. Λοιπόν, ωραία, συνεχίζουμε, έλα. Δεν το κόβω. Εδώ πέρα μπροστά να είναι τα τέτοια. Ένα chest που θα έχει τα κοντόπλα και ένα που θα έχει τα feathers. Ναι. Εν τω μεταξύ εδώ και ακριβώς από πίσω να είναι ο μηχανισμός για τα κοτόπουλα. Ναι. Πώς σου φαίνεται? Αυτό θα το κάνουμε μία με stone brick και μετά θα το διακοσμήσουμε λίγο. Βασικά το κάνω τελείως λάθος. Περίμενα να φέρω δύο trap chest που έχω κάτω. Τα σπάω λίγο αυτά. Ναι, και δεν ξέρουμε πώς να το κάνουμε. Όχι ρε, το θέμα είναι ο μηχανισμός να τα διαχωρίζει. Και δεν θυμάμαι πώς φτιάχνεται ο μηχανισμός. Αυτό τι είναι trap chest για να κάνουμε. Ωραία, ναι, ένα ευρώ παιδί είναι. Βασικά εδώ πέρα. Εγώ 1 ευρώ. Εγώ 2 ευρώ. Εσύ, 2 ευρώ. 2 creepers ρε, 2 creepers. Φέρω μέσα στο σπίτι σου ρε. Τι κάνεις? Τους φέρνω μέσα στο σπίτι σου. Πάρε πλάκα, θα βοηθήσουνε. Κοίτα. Ναι, του κάνανε ένα prank εδώ πέρα. Μην το δείχνεις. Να το prank. Για λογική τους. Λοιπόν, όταν κάνουν prank υποτίθεται τα πράγματα τα αφήνουν πίσω. Αυτοί δεν τα αφήσανε. Αυτοί τα πήραν κοντά ρε. Ακριβώς. Τα πήραν κοντά.
Ναι. Τόσα blocks εδώ πέρα χαλάσαν. Χαλάσανε το πάτωμα. Να πάρουν Τι άλλο κάτι για χαλά- το δρόμο. Α, εδώ πέρα που έσκαψα δεν το χαλάσανε. Το Λοιπόν, οποίο δεν θέλω έλα να το τελειώνουμε. δείξεις. Έλα εδώ. Ναι, ναι, πάμε, Έλα εδώ, πάμε. μη σε σπάσω. Πάμε. Θα βάζει συνέχεια μπίπ. Λοιπόν, Ποπ. Άντε ρε 10 ώρες. σε πέτυχα. Ναι, Το like το ίδιο. ναι λάγκα. Λοιπόν, έλα τα glass που θα τα βάλουμε. Τα glass μπαίνουν από εδώ. Πέταξε ένα κοτόπουλο από πίσω. Τα glass θα βάζουμε εδώ. Περίμενε. Κάνε μια χάρη. Κάνε ένα από το ρεκ για λίγο. Τι? Κάνε ένα από το ρεκ για λίγο. Και επιστρέψαμε πάλι. Πάλι εδώ. Βάλ τον κλάσο. Γιατί το σπάσα. Γιατί το έσπασες? Λοιπόν, βάζουμε τον glass εδώ, Παπ. Λοιπόν, redstone έχουμε εδώ. Θα πάρω το redstone Ωραία. έτσι εδώ Θέλω πέρα. αυτό που έχει τη μεγάλη την τρύπα στο στόμα. Πώς λέγεται? Ποιο? Αυτό που έχει τη μεγάλη την τρύπα στο στόμα, πώς λέγεται? Τη μεγάλη την τρύπα στο στόμα. Dropper ή dispenser? Dropper νομίζω. Περιμάθουμε αυτό το recipe κιόλας. Νομίζω δηλαδή. Με βαράει κιόλας ρε μα. Με βαράει κιόλας ρε. Μη βαράς. Κάνω crafting. Πάρτα ρε μαλάκα, να εντάξει πάρτα. Δεν ξέρω πώς φτιάχνει. Πάρτε και αυτό εδώ πέρα Πώς και κάντο. φτιάχνουν τώρα. Λοιπόν, Α, θυμήθηκα. Είναι stone και κάτω το... Ποιο? Φέρτα εδώ. Έλα ρε φίλε, και είναι αυτό το καλύτερο βίντεο ρε φίλε, δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε. Και μου λέει, και του λέω εγώ, θα κάνουμε chicken farm? Ναι. Μαλάκα, Ναι, θα κάνουμε chicken farm. Του λέω, ξέρεις? Ναι, λέει. Και μετά μου λέει, θα δω ένα βίντεο ρε, πώς είναι. Minecraft recipes. Περίμενε, δεν το θυμάμαι. Μη με βαράς. Μη βαράς. Θα κλείσει πάλι το crafting. Α, κάτσε φέρω πιο μπροστά. Κάτσε. Α, τώρα είσαι δίπλα. Οπ, και έχει death counter, κοίτα εδώ. Επειδή με έχει σκοτώσει αυτός εδώ πέρα 3 φορές. Δύο σε σκότωσα. Όχι 3. Εγώ σκότωσα 3 φορές. Πες να είναι αυτό που φτιάξεις τώρα. Ναι ρε, ωραία το έβαλες. Βάλ το ρε. Ωραία, μάλλον. Έτσι. Θέλω να το Είδες. φριλάρεις. Είδες? Περίμενα, ξαναγυρίσουμε στο βίντεο. Ναι. Α, ωραία. Πάνω από εδώ πέρα θα βάλουμε ένα slab. Ένα slab. Ένα slab. Ας το έκανα ήδη. Είδες, ξέχασες να φέρεις slab. Τώρα πώς θα το Είδες. κάνει, Ναι, Λοιπόν, τώρα βάζεις slab. Α, κάτσε να ενδιαφέρον. πάρω κι εγώ λίγα στα break. Εδώ πέρα δεν βάζουμε. Κοίτα εδώ ρε παιδί, κοίτα εδώ, μου τα σπάει ρε, τα σπάει όλα. Κάτσε να το πιο. Ποιο από τα δύο μου πει. Αυτό με το λευγέ ή χωρίς το λευγέ. Ω, Βγαίνει. περίμενε. Για... Χωρίς. Α, βγήκε. Βγήκε ένα redstone. Ποιος. Αν βάλεις εδώ μέσα ένα redstone, Έλα ρε, σοβαρά. βγαίνει πάλι. Σκάτα. Ενδιαφέρον. Αργεί λίγο να Άρα βγει. στην τεχνολογία. Α, τελικά. Τελικά... Δεν- Τελικά αυτό το βίντεο θα βγει κανένα 40 λεπτό το ψήνω. Το ψήνω. Τελικά θέλω. Θα βλέπετε 2 βίντεο ρε. 40 λεπτό. Θα το δείτε σε δύο Επειδή αυτός parts. ξέρει ρε, να φτιάχνει chicken farm. Δεν ξέρω τα recipes. Ξέρει να Ωραία. φτιάχνει, ρε. Θέλει αυτά εκεί πέρα κάτω. Πώς το λένε τώρα? Τα ποια. Ε, Αυτά που φτιάχνω τώρα εννοείς. Αυτά με τα nether quart. Είναι Για περίμενε. κάτσε να δω λίγο Skype. Τι στέλνουνε? Έχεις δύο οθόνες ή μία. Μία. Και κάνεις share και βλέπεις το Skype. Ναι, κάνουμε fraps και δεν φαίνεται. Αχα, πολύ καλό. Έχει εξελιχθεί το fraps τις μέρες μας ρε αδερφέ. Δεν μου λες, δεν κάνεις ένα. Βάλ το εδώ ρε, γάμο, το σπάσα κιόλας. Να ρε.
Δεν μπαίνει εδώ. Εδώ μπαίνει. Περίμενε. Κάτσε, έχω Και και... θέλω και ένα comparator. Ε? Comparator. Περίμενε, πάλι πάμε στα recipes. Ωρε φίλε, βαρεμένο παιδί είναι ρε φίλε. Μισά recipes έχει εδώ πέρα, ρε. Δεν τα έχει Τι? όλα. Τα μισά recipes έχει. Το Και γιατί μου comparator- έχει λοκάρει το fraps στα 30 fps. Γιατί έτσι λοκάρει το fraps. Στα 30 fps. Πόσο το έχει σετάρει. Γιατί μου πιάνει τώρα 30 fps. I don't know. Τέσπαρα θα ανεβεί 30. Και. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Περάζει, δεν περάζει. Πάρτς. Σπάμε Εγώ να- είμαι. Είμαι. Έλα ρε φίλε, τόση ώρα δεν κάνουμε τίποτα ρε. Γιατί ρε. Το βάλω Πες σε μου fast forward. ρε. Ω, ήρθε ο Κάλτσας. Κάλτσα μου όλα ρε, φύγε. Φύγε ρε. Φύγε. Άστο παιδί, άστο. Λοιπόν, έλα να το φτιάξουμε τώρα, έλα. Ναι, αυτό κάνω. Κοίτα πως ο καλτσάς με σκοτώσει. Ναι. Ωραία. Παίζει να το κάνω και σε part ρε. Όχι ρε. Τόσο μεγάλο που θα βγει. Όχι ρε. Όχι ρε. Όχι ρε. Λοιπόν, αυτό δουλεύει. Ναι, ρε. Δουλεύει το εργαλείο. Αφού το κάνω εγώ ρε. Ό,τι κάνω εγώ δουλεύει. Ο κάλτσας που είναι. Θα το σκοτώσω. Όχι. Ας το έχεις αγάμο. Τυχερός Όχι, είσαι. θα το σκοτώσεις, Τυχερός έλα. είσαι. Παιδιά... Θέλει ένα κόπερ από πάνω, ένα κόπερ εκεί πέρα και ένα κόπερ εκεί πέρα. Ωραία, ενδιαφέρον. Λοιπόν, έλα, κοίτα τι θα κάνω τώρα, κοίτα, πρόσεξε. Σιγά μισ. Θέλω άλλο ένα χόπερ. Έχει μέσα στο chest. Παίζει να θέλει λίγο ακόμα να το σκάσουμε Είναι πάνω. μαλάκας, πάρε εκεί πέρα τι κάνει. Κι εγώ είμαι άστοχος, τον πέτυχα. Τι ήθελα να κάνω, αν ένα χόπερ. Και έχω δύο τραπ-chest πάνω μου, αλλά δεν λειτουργούν. Ένα hard. Και το Ένα βάρισα... hard. Το βάρισα 2 φορές με το Iron Axe ρε. Ούτε καν enchant. Ναι. Ένα χάρτη σε φτάνει. Είναι τόσο ούπι. Γι' αυτό σου λέω μη με βαράς. Και- Δεν έκανα μαλακία εδώ. όχι. Εδώ Είναι πέρα nice. τώρα. Είναι Τώρα τι nice. άλλο έχω. Το έχω. Πρέπει να σκεφτώ. Το έχω ρε, σε 2 πάρε θα το Το χωρέσω. έχω ρε. Πάνω από το ένα γκλάς βάλα άλλο ένα γκλάς. Άμα είχα glass. Τελείωσαν τα glass ρε. Ρε, το βίντεο. Πώς τελειώσανε ρε μπαλάκα. Άλλο που έχω άλλα 61 glass. Βάλε Θέλω να κάνω κι εγώ κάτι ρε. Να βάλεις μια λάβα εδώ πέρα. Λοιπόν, λάβα. Δεν έχω λάβα. Τι λέει. Γιατί να βάλω glass εδώ. Δεν πειράζει. Πού θες να τη βάλω. Στην τρύπα. Να σε πετάξω μας τώρα. όχι. Έλα εδώ. Εδώ να είμαι safe. Μακριά και αγαπημένο. Και γιατί νομίζω ότι τώρα είναι έτοιμο. Μμμ. Λοιπόν, τα κοτόπουλα, κάτσε, πρέπει να το κλείσουμε λίγο αυτό εδώ. Να το κλείσω έτσι. Βάλε πάνω από το τέτοιο glass. Να το Εδώ ένα κλείσω glass έτσι. και εδώ ένα glass από πάνω. Να το κλείσω έτσι. Πού να πάρε εδώ τα glass και βάλε. Πιο ηλίθιο παιδί δεν έχω ξαναδεί ρε μαλάκα. Δεν έχω ξαναδεί πιο ηλίθιο Τουλάχιστον παιδί, δουλεύει, ρε. φίλε. Τουλάχιστον δουλεύει. Καλός είσαι εσύ. Καλός είσαι. Είδες άμα δεν το έκανα εγώ αυτό δεν θα βλέπουμε ότι δουλεύει. Να σου πω ότι είναι έτοιμο το chicken farm. Με πιστεύεις? Όχι. Όχι. Ωραία. Βγήκε. Έχω- Δεν ξέρω γιατί. Κάτσε τώρα. Τσέκαρε. Εδώ θέλει άλλο ένα μπλοκ. Και θέλει να το σκάψουμε λίγο ακόμα πιο πάνω. Το κάνουμε. Μην μπαίνεις μπροστά μου. Λοιπόν έτσι. Έτσι. Και μετά λίγο έτσι. Ωραία. Έτσι. Πολύ ωραία.
Θα τα ανοίγουμε και λίγο από εδώ. Ναι. Θέλει λίγο. Φύγε. Ένα άκρη. Ωραία. Λοιπόν, εδώ. Κάτσε. Πρώτα βγάζει ένα. Ναι. Να βάλω πίσω. Πρέπει να φτιάξουμε και carpet. Δεν είναι απαραίτητο όμως. Που είχα κάνει παλιά ήταν απαραίτητο. Θέλει και carpet. Το ξέρεις έτσι. Ποιο? Για κάτω μπορούμε να βάλουμε slabs αντί για carpet. Ναι. Πάλι κάνει, ναι, ναι. Έχουμε slabs. Παίρνω κι εγώ λίγα αυγά, ρε. Άρα και θα το διακοσμήσουμε και σήμερα, αφού έχει βγει κάπου στα 20 λεπτά βίντεο. Πλουπ. Παπ. Παπ. Τσέκαρε. Θα πάμε από πάνω. Θα πάμε εδώ από πάνω. Και θα τα πετάμε μέσα. Όντως ρε, όντως. Λοιπόν, λέμε, ευτυχώς έχω εγώ μυαλό. Και το σκέφτομαι, περίμενα από σένα. Ωραία μαλάκα. Η στιγμή που λες τι να τον κάνω τώρα, τι να τον κάνω. Ωραία, πρέπει να το φτιάξουμε λίγο εδώ το μέρος, ρε. Μην αγχώνεσαι. Το έχω. Το έχει. Λοιπόν, έλα από πάνω και να πετάξουμε κανένα αυγό. Μη με ρίξεις μέσα, πουστή. Τι από εκεί. Ω, κότες. Έχω και άλλα αυγά, ρε, άμα χρειαστεί. Ξέρω, θα χρειαστεί. Φύγε, πούστη. Τα πετάει πιο γρήγορα αυτό. Τα πετάει πιο γρήγορα. Πόσα αυγά είσαι ακόμα? Έχω. Φέρε λίγα. Βασικά πάω να πάρω, έχω κι εγώ. Πάω να πάρω όλα αυτά που έχουν μείνει. Να τα ρίξουμε και αυτά ώστε να έχει έτσι πολλά κοτόπουλα. Κρύπερ, θα πεθάνω. Πέθανε. Για να σου μιλάω. Σημαίνει ναι. Δεν ξέρω. Τι? Για μίλα λίγο. 1-2. Ωραία, σ' ακούω. Ωραία. Λοιπόν, πάω να φάει λίγα αυγά. Μαλάκα. Που Τι? είναι το πρώτο chicken farm που κάναμε. Το πρώτο chicken egg μάλλον. Ναι. Egg farm που κάναμε, το πρώτο. Έχει και εδώ πέρα. Πολλά stack κιόλας. Ένα διπλό. Πού? Που είναι εδώ πέρα δίπλα. Στο spawn. Το μικρό. Δεν έχει αυγά, Ναι. τα είχα πάρει όλα. Είχαν πεθάνει οι κόντες. Κάποιος σκότωσε. Σοβαρά. Ναι. Δεν ξέρω ποιος το έκανε αυτό. Για να δω το. Σε σκότωσε. Λοιπόν, παίρνω τα αυγά από τη βάση μου εδώ και έρχομαι. Να φιλιάρω το parkour. Ωραία φίλε, πόσα στάκα έχω? Εγώ γιατί ακούω κότες. Τι ακούς? Έχει μέσα eggs ρε μαλάκα, έχει μέσα eggs. Και κότες κιόλας. Ναι. Ναι. Τι λες ρε? Ναι, γιατί τις ακούω. Και πήρα και αρκετά. Είχα πάρει και αυτά τα hoppers. Τα είχα πάρει από εκεί. Σοβαρά. Τόσο πούστης είσαι ρε. Τόσο πούστης είσαι. Φίλε, δεν πάω για mine, τι να κάνω. Η φάση είναι προχωράω. Και ακούω κότες. Και ακούω κότες. Και πώς κάνει κότες? Και λέω εδώ κάτω κάτι θα έχει. Και πώς κάνει κότες? Και βλέπω ένα chest. Πώς κάνει κότες, για κάνε. Κοκοκοκο. Έτσι κάνουν. Κάπως έτσι. Άντε άλλα μπλέτ. Ουστ, μακριά και αγαπημένη. Φύγε ρε. Μπιπ, τα πάρει. Γιατί να βοηθήσει τώρα? Άστα. Πόσα κοτόπουλα έχει μέσα? Έφτανε να τους ρίξω τώρα μέσα.
Να σας ρίξω και τους δύο. Σιγά μισό. Πίσω. Κάνε πίσω, μη σε βαρέσει κιόλας αυτός. Αυτός είναι λίγο επικίνδυνος. Εγώ Εσύ τους το βγάζω έξω τους κόντες, ρε. Μαλάκα, με σμπρώχνει μια κότα. Γάμο. Γάμο. Με σμπρώχνει κόντες, ρε. Το κοτοπουλάκι, ρε. Αυτή η κλανιέτσα. Creeper. Πού είναι. Ξέμεινα από μπου. Πάρος. Ξέρω ένα μπομπό. Ρε, έχει πολλές κότες μέσα. Μην τις βγάζεις απ' έξω, γάμο. Τόσο άχρηστες είσαι. Λοιπόν, Τόσο μισό. Τόσο άχρηστες. Άλλος γιατί έπεσε κάτω. Γιατί τον έρχεται. Είσαι πολύ βλάκα. Πολύ βλάκα. Βγήκαν 5-6 κόντες απ' έξω. 70 κότες είναι μέσα. Είναι πολύ καλά. Μόνο 70. Ο σερβερ είναι 2 chicken farm. Για να δείτε πόσο καλός είναι ο σερβερ, δεν κολλάει. Υπάρχουν ήδη 3 Τσεκάρουμε λίγο το σερβερ να δούμε. Και αυτό είναι το πιο μεγάλο chicken farm. Φτάνει, καλά είναι. Καλά είναι. Για δοκίμαστα. Καλό είναι, μην αγχώνεσαι, είναι πολύ καλό. Για να δω πόσο lag έχει ο σερβερ. Καθόλου, εντάξει. Εγώ Καθόλου δεν lag. ταγκάρω. Απλώς έχει. Πιάνω μόνο 30. Ξεκίνησε, ρε. Έχει τα κοτόπουλα. Έβγαλε κοτόπουλα. Λέρε. Έβγαλε 3 κοτόπουλα, ρε. Και κολλάω του σερβερ. Το Stone έχει chicken farm πλέον. Λοιπόν, έλα να το φτιάξουμε λίγο. Να βάλουμε έτσι κάνα μπλοκ. Λοιπόν, πάρε cobblestone και stone. Φτιάξω από εδώ πέρα, πάνω από ιδέα. εδώ. Έχω μια ιδέα, περίμενε. Για πες. Ναι, παιδιά, το βίντεο θα βγει 40 λεπτά και θα, Πόσο κάνω, και θα το κάνω upload. Θα πάρει 2 μέρες, 3, 5 μέρες. Ναι, μωρέ. Αφού είσαι solo. Έχεις όλη τη γράμμη. Έχω όλη τη γραμμή δικιά μου. Δικιά μου. Το ολόκληρη την 4. Την 500 έχω εγώ. Τι έχεις κάνει εδώ, ρε. Τι μαλακίες είναι αυτές. Εδώ πέρα, φίλο, έχω βάλει... Λέω, έχω βάλει... Κοίτα που βάζω. Φύγε, ρε κοτά. Φύγε, γάμο. Φύγε. Φύγε από εδώ. Φύγε έτσι. Με ελαφρά πηδηματάκια. Θέλει διπλό chest, το ξέρεις εσύ. Θέλει διπλό chest. Γιατί? Γιατί ένα chest πιστεύεις θα φτάσει. Θα τα παίρνω τα φαγητά. Σου ξαναλέω, πιστεύεις θα φτάσει. Πρέπει να το χαλάσουμε όλο από την αρχή. Το έφτιαξα ήδη. Δεν ξέρω αν θα δουλέψει. Λοιπόν, Δηλαδή, να το βγάζει κάνω. ήδη, λέει, ρε. Να το Εδώ πέρα design. πάρε, έχουν γεννήσει κιόλας. Θηρίο είμαι. Βγάζει κιόλας, ρε, έβγαλε 2. Γιατί Έλα δεν το έβγαλε designάρουμε το λίγο, έλα λίγο. Βασικά αυτά τα logs δεν φαίνονται ωραία. Δεν φαίνονται ωραία. Όχι. Βγάλτε τα logs, ρε, είναι μαλακία. Είναι πιο μαλακία είναι. Τώρα τόσο σαν. Σπάστα τελείως. Σοβαρά. Γιατί ρε. Απλά πρόσεξε μη σπάσει κανένα παραπάνω μπλοκ. Πες Και πως χάσουμε έσπασα κάπου ένα στα μπλοκ. 80 κοτόπουλα. Τι? Και χάσουμε κάπου στα 80 κοτόπουλα. Πώς είναι? 85, 83. Λοιπόν, έλα να designάρουμε λίγο, έλα λίγο. Designer. Σου ξέρεις καλές λέξεις. Ρε. Λοιπόν. Όμως πάμε ένα μπλοκ εδώ. Όχι, δεν χρειάζεται. Θα βάλουμε παραπάνω. Εδώ. Ναι, είναι πιο ομαλό και καλά. Λοιπόν, θα το κάνουμε stone.
Και Monster Stone, το ψήνεις. Το ψήνω να βάλουμε και από αυτό κανένα μπλοκ. Δεν είμαι καθόλου καλός σε αυτή τη μαλάη. Μην με βαράς, σου γκάμια σου. Κάτσε Βάλει να- και το... Όχι, κάτσε, βάλει εδώ πέρα. Και θα ξεκινήσουμε, έχουν ξεκινήσει και τα pranks τώρα στο server. Οπότε θα Τι έχουν ξεκινήσουμε ξεκινήσει. τα pranks. Ναι, ναι. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε και εμείς κανένα prank τώρα. Θα το δείτε σε βίντεο. Σύντομα θα δείτε κάτι από το κανάλι μου. Και στο δικό μου. Πολύ σύντομα. Όπου θα κάνω prank στο like. Πάρα πολύ σύντομα. Θα κάνω prank στο like, αλλά μην το πείτε. Πάρα πολύ σύντομα θα δείτε ένα prank από μένα. Βοήθεια λίγο, ρε. Τόσο άχρηστος είσαι ρε. Κοίτα εδώ. Δεν έφυσα όλα τα... Πήρα φωτιά ρε. Πήρα φωτιά ρε, τόσο άχρηστος είσαι. Ρε. Πάμε από την ξυλίμνη. Πάνω από την ξυλίμνη λέει. Πήγε μπανάκι. Πάμε από την ξυλίμνη. Κοίταξε, δεν είναι άσχημα έτσι όπως βγήκε τώρα. Άι μωρέ, καλά είναι. Το κρατάμε. Εγώ λέω το κρατάμε. Κι εγώ το κρατάμε. Οπότε, Κλείσαμε. αυτό το επεισόδιο μας άρεσε, κανένα like, κανένα subscribe στο like γκρε. Σε μένα, σε αυτό μην κάνετε. Το σπασέ. Τι μου το σπάσες. Μου το σπάσες. Μου το σπάσες. Μου το σπάσες. Κόψε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο μας άρεσε, κανένα like, κανένα subscribe. Κάτω θα υπάρχει το κανάλι του like. Πόσα subs έχεις? 83. Ωραία, Κάτσε αυτά. να δω. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Obsidian SMP. Χωρίς το like. Χωρίς το like. Γεια σας.